εδώ που γεια σου, γεια. Άλλο, man. Άλλο. Η σπασίκλοπη μοιάζει. Ήθελα να καθίσει εδώ μέσα και να της κάνει τις ανάγκες της αγοράς. Εντάξει, δηλαδή. Τι? Έλεγε ο Αντέλ τα διάφορα πράγματα μέσα στην αγορά και έλεγαν τα κορίτσια μου. Δεν θα
Παπακουμάδες, γλυκείς παπακουμάδες, γεμιστοί. Τάκι να καίει, ό,τι τάκι να καίει. Καλημέρα. Καλημέρα. Uite mare. Βλέπεις και τις τιμές, τα 20 δεν είναι τίποτα. Πούντος, πού θα το βρω τώρα. Πού είναι, νάτος. Κάνεις εδώ. Αυτό είναι καφενείο. Όλοι χαιρετάνε, χαμογελάνε, κανένα πρόβλημα. Μπακίδια διάφορα. Σχέδιο κατά παραγγελία. Ό,τι θες σου φτιάχνει. Τάκ, το σφυράκι, να το. Γεια σου. Κι άλλο καφέ εδώ. Έλα ρε Πέγγι. Προχώρα Πέγγι, προχώρα. Αυτή είναι η είσοδος ενός καφέ, ανεβήκαμε όλα αυτά τα σκαλοπάτια. Έχουμε μύτη, τα βρίσκουμε όλα τα ωραία.
Ωραίο το καφέ, αλλά εμείς αποχωρούμε. Belek, belek. عمران Αυτά είναι μαγαζιά, πληθώρα, ό,τι προϊόν θες το βρίσκεις εδώ. Ωραίο σχεδιασμό έχει αυτή η πόλη, τεράστιοι δρόμοι, καλά δεν είναι η πόλη έτσι, η βασική της δρόμη. Αυτό είναι αυτοκίνητο ασφαλείας. Αυτό είναι αυτοκίνητο για τζινέριμο. Κάθε πόλη που σέβεται τον εαυτό της έχει και μία όπερα. Το κτίριο της όπερας. Πολλά αυτοκίνητα ρε παιδί μου, πολλά αυτοκίνητα.